Υπάρχει μια περίεργη δύναμη που σε τραβάει προς ανθρώπους που ξέρεις ότι θα σε πληγώσουν. Μια μαγνητική έλξη που δεν τη διάλεξες, σε διάλεξε εκείνη. Και κάθε φορά που προσπαθείς να φύγεις, κάτι μέσα σου σε τραβάει πίσω. Σαν να υπάρχει ένα αόρατο νήμα, ένα δέσιμο που μοιάζει παλιό, πιο παλιό και από σένα τον ίδιο. Κάποιοι το λένε κάρμα, άλλοι ενέργεια και άλλοι τοξική σχέση. Μα στην πραγματικότητα είναι ο τρόπος που ο εσωτερικός σου καθρέφτης σε καλεί να δεις αυτό που φοβάσαι περισσότερο, την πληγή που δεν θεραπεύτηκε ποτέ. Γεια σου, είμαι ο κοσμικός αφηγητής και αυτό εδώ είναι το κανάλι μου, το κοσμικό φως. Βρες μια ήσυχη γωνιά, χαμήλωσε τα φώτα, φόρα ακουστικά και ακολούθησέ με σε ένα ταξίδι πέρα από τις λέξεις. Σήμερα θα ανοίξουμε μια πόρτα που οι περισσότεροι φοβούνται να κοιτάξουν, την πόρτα της τοξικής έλξης, αυτής της παράξενης, υπνοτικής δύναμης που σε σπρώχνει προς κάποιον που σε πληγώνει, προς κάποιον που δεν μπορεί να σου δώσει αυτό που χρειάζεσαι, αλλά έχει κάτι που το τραύμα σου αναγνωρίζει σαν σπίτι. Αν βρίσκεις ενδιαφέρουσες στην φιλοσοφία, την ψυχολογία και την επιστήμη, με μία μικρή δόση μυστικισμού, μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή. Μείνε μέχρι το τέλος, γιατί εκεί θα δεις κάτι που οι περισσότεροι δεν βλέπουν ποτέ. Τον πραγματικό μηχανισμό που σε κρατάει δεμένο και το ακριβές σημείο όπου μπορείς να κόψεις το αόρατο νήμα που σε κρατάει εχμάλωτο. Και όταν δεις, δεν υπάρχει επιστροφή, γιατί τότε θα θυμηθείς ποιος είσαι και αυτό αλλάζει τα πάντα. Ας ξεκινήσουμε. Ποτέ δεν ερωτεύεσαι τυχαία. Κανένας άνθρωπος δεν μπαίνει στη ζωή σου χωρίς να κουβαλά κάτι από εσένα, κάτι που δεν έχεις αντικρίσει ακόμα. Ο Καρλ Ιούγκ έλεγε πως δεν ερωτευόμαστε τον άλλον, ερωτευόμαστε αυτό που προβάλλουμε πάνω του. Και στις τοξικές έλξεις αυτή η προβολή δεν είναι φωτεινή, είναι σκιά. Εκείνοι που μας πληγώνουν, αυτοί που παίζουν με την απόσταση, που δίνουν λίγο και παίρνουν πολύ, που εμφανίζονται και εξαφανίζονται, μοιάζουν με κάτι βαθύτερο μέσα μας, τις παλιές μας πληγές. Η καρδιά δεν ψάχνει τον κατάλληλο άνθρωπο, ψάχνει τον οικείο πόνο, ψάχνει αυτό που έχει συνηθίσει, όχι αυτό που χρειάζεται. Γι' αυτό λες, δεν ξέρω γιατί, αλλά κάτι με τραβάει σε αυτόν. Το ξέρεις. Απλώς δεν το θυμάσαι συνειδητά. Το ασυνείδητο αναγνωρίζει μοτίβα πριν από σένα. Αναγνωρίζει τον τόνο, τον τρόπο, την ενέργεια και αποφασίζει ότι αυτό είναι δικό μας. Όχι επειδή είναι καλό, αλλά επειδή είναι γνώριμο. Αν μεγάλωσες με αγάπη που έπρεπε να κερδίσεις, θα ψάχνεις ανθρώπους που δεν στη δίνουν εύκολα. Αν έμαθες ότι η αγάπη πονά, θα ερωτεύεσαι εκείνους που πληγώνουν. Αν έμαθες ότι πρέπει να παλεύεις για να σε δουν, θα έλκεσαι από αυτούς που σε αγνοούν. Δεν ερωτεύεσαι τον άνθρωπο, ερωτεύεσαι την επανάληψη. Η τοξική έλξη είναι ο τρόπος που η σκιά σου επιλέγει για εσένα, το κομμάτι σου που δεν θεραπεύτηκε, που δεν άκουσες, που άφησες μόνο του στο σκοτάδι. Και τώρα σε καθοδηγεί σε ανθρώπους που μοιάζουν με εκείνη τη σιωπηλή πληγή, ελπίζοντας πως αυτή τη φορά θα τη δεις. Αυτή τη φορά ίσως θα τη θεραπεύσεις. Υπάρχει κάτι παράξενο στην τοξική έλξη. Όσο πιο πολύ σε πληγώνει ο άλλος, τόσο πιο έντονα τον θέλεις, σαν το σώμα σου να έχει μπερδέψει το άγχος με το πάθος. Και αυτό δεν είναι μεταφορά, είναι βιολογία. Όταν κάποιος σε αναστατώνει, σου δημιουργεί αβεβαιότητα, σε βάζει να περιμένεις, να ελπίζεις, να αγωνιάς, το νευρικό σου σύστημα αρχίζει να παράγει κορτιζόλη, την ορμόνη του στρες. Το σώμα σου μπαίνει σε κατάσταση συναγερμού. Και τότε όταν εκείνος ξαφνικά σου δώσει λίγο ενδιαφέρον, ένα μήνυμα, μια σταγόνα από τη στοργή που τόσο ποθείς, η κορτιζόλη πέφτει απότομα και η ντοπαμίνη εκτοξεύεται. Μια έκρηξη εφορίας. Ένας χημικός σεισμός που ο εγκέφαλος μεταφράζει ως «αυτό είναι αγάπη». Δεν είναι όμως αγάπη. Είναι ανακούφιση από πόνο. Αυτό το εναλλασσόμενο μοτίβο, πόνος, ανακούφιση, πόνος, ανακούφιση,
Δημιουργεί έναν βιολογικό εθισμό, όπως τα τυχερά παιχνίδια, όπως κάθε εξάρτηση. Δεν ξέρεις πότε θα πάρεις την επιβεβαίωση και αυτό κάνει το σώμα σου να περιμένει με αγωνία την επόμενη δόση. Γι' αυτό οι υγιείς άνθρωποι σου φαίνονται ήρεμοι, βαρετοί, όχι αρκετά έντονοι. Δεν είναι αυτή ήρεμη, εσύ έχεις μάθει να ερωτεύεσαι τη θύελλα. Ο εγκέφαλός σου έχει συνδέσει τον κίνδυνο με την αγάπη, το άγχος με τον έρωτα, το χάος με το νόημα. Γι' αυτό όταν κάποιος σου μιλά όμορφα, σταθερά, καθαρά, κάτι μέσα σου δεν νιώθει τίποτα. Όχι επειδή δεν υπάρχει χημεία, αλλά επειδή το νευρικό σου σύστημα έχει μάθει να λειτουργεί σε πολεμική ζώνη. Η τοξική έλξη δεν είναι ρομάντζο, είναι συναγερμός. Είναι το σώμα σου που αναζητά τον κίνδυνο που έμαθε κάποτε να αποκαλεί σπίτι. Και όσο ο κίνδυνος μοιάζει με πάθος, τόσο η ηρεμία θα μοιάζει με αδιαφορία, μέχρι να μάθεις ξανά τι σημαίνει ασφάλεια. Υπάρχει ένας αόρατος μαγνήτης μέσα σου, μία δύναμη που σε τραβάει σε ανθρώπους που ξέρεις ότι δεν είναι για σένα. Δεν είναι τύχη. Δεν είναι σύμπτωση. Είναι η σκιά σου που ψάχνει να ολοκληρώσει έναν κύκλο που ποτέ δεν έκλεισε. Αυτή η σκιά παίρνει μορφή μέσα από 4 ασυνείδητες πληγές που σχεδόν όλοι κουβαλάμε, αλλά λίγοι αναγνωρίζουν. 1. Η πληγή της εγκατάλειψης. Μία φορά κάποιος έφυγε ή δεν ήρθε ποτέ. Μία έλλειψη αγάπης που έμεινε αθεράπευτη. Τώρα έλκεσαι από ανθρώπους ασταθείς, απόμακρους, εκείνους που σε κάνουν να τρέχεις πίσω τους, ελπίζοντας ότι αυτή τη φορά θα μείνουν. Κάθε φορά που φεύγουν, η καρδιά σου πιστεύει ότι μπορείς να διορθώσεις το παρελθόν. Αλλά το παρελθόν δεν διορθώνεται, μόνο αντιμετωπίζεται. 2. Η πληγή της απόρριψης. Κάποτε η αξία σου κρίθηκε άδικα. Κάποιος σου είπε «Δεν φτάνεις». Τώρα ελκύεις εκείνους που σε κρίνουν, σε απορρίπτουν ή σου δείχνουν μόνο μερικά κομμάτια προσοχής. Η πληγή ψάχνει επιβεβαίωση, όχι αγάπη. Και έτσι παίζεις ξανά τον ίδιο ρόλο, να αποδείξεις ότι αξίζεις, μέσα από τον πόνο. 3. Η πληγή της προδοσίας. Η εμπιστοσύνη σου έχει πληγωθεί. Η καρδιά σου έχει μάθει ότι ό,τι αγαπάς μπορεί να εξαφανιστεί ή να σε προδώσει. Τώρα ελκύεις ανθρώπους που υπόσχονται πολλά και δίνουν λίγα. Μία επαναλαμβανόμενη ψευδαίσθηση. Κάθε πληγή μοιάζει με υπόσχεση μεγάλης αγάπης. Μα η αλήθεια είναι ότι η πληγή σου δεν θα θεραπευτεί μέσα από νέες προδοσίες. 4. Η πληγή της έλλειψης αυτοαξίας. Αν δεν βλέπεις την αξία σου, θα ψάξεις κάποιον που θα σου τη δώσει. Αν δεν αγαπάς πλήρως τον εαυτό σου, θα ερωτευτείς ανθρώπους που κρατούν εξουσία πάνω σου. Η καρδιά σου μπερδεύει τον έλεγχο με την φροντίδα, την επιβεβαίωση με την αγάπη. Και κάθε φορά που παραδίδεσαι σε αυτή την έλξη, η σκιά σου λέει «Κοίτα, κάποιος βλέπει την αξία σου. Τώρα». Η κοινή ρίζα όλων αυτών. Κάποτε κάποιος σε πλήγωσε, κάποτε έμαθες ότι η αγάπη πονά. Και τώρα, κάθε φορά που κάποιος σε πληγώνει, η ψυχή σου νομίζει ότι επιστρέφει σπίτι. Αλλά το σπίτι δεν ήταν ποτέ εκεί. Το σπίτι είναι μέσα σου και μόνο όταν το αναγνωρίσεις, η τοξική έλξη χάνει τη δύναμή της. Υπάρχει μια στιγμή μέσα στην τοξική έλξη που σε κάνει να πιστεύεις πως είναι πεπρωμένο. Μια αίσθηση τόσο βαθιά, τόσο ανατρεπτικά ισχυρή που μοιάζει να ξεπερνά το χρόνο. Νιώθεις ότι τον γνωρίζεις από πάντα, ότι αυτός ο άνθρωπος ήταν γραφτό να μπει στη ζωή σου. Και όμως είναι μια ψευδαίσθηση. Η καρδιά σου δεν αναγνωρίζει τον άνθρωπο. Αναγνωρίζει τη σκιά που προβάλλεται πάνω του. Το κομμάτι του παρελθόντος σου που έχει ακόμη ανάγκη. Το τραύμα που θέλει να ολοκληρώσει τον κύκλο του. Κάθε βλέμμα, κάθε λέξη, κάθε στιγμή που μοιάζει με οικειότητα ενεργοποιεί κάτι βαθιά ριζωμένο, τον ντεζαβού της πληγής. Το ασυνείδητο σου λέει «Αυτόν ξέρω, εδώ μπορώ να μείνω, να ξαναζήσω».
Και τότε η τοξική έλξη ντύνεται με μυστήριο, πάθος, μοίρα, σαν κοσμική σύνδεση. Μα η αλήθεια είναι πιο σκληρή. Δεν είναι δίδυμη φλόγα, δεν είναι σύμπτωση, δεν είναι το σωστό άτομο τη λάθος στιγμή. Είναι ένα κομμάτι του εαυτού σου που ζητά επανένωση με το παλιό τραύμα. Και όσο πιο πολύ πιστεύεις στη μοίρα, τόσο πιο βαθιά μένεις στον κύκλο. Η τοξική έλξη δεν θέλει να θεραπευτεί. Θέλει να επιβεβαιώσει την πληγή σου, να σου δείξει ότι η αγάπη μπορεί να είναι πόνος, να σου θυμίσει ότι για να αγαπηθείς, πρώτα πρέπει να αναγνωρίσεις την σκιά σου. Και μόνο όταν αντικρίσεις τη σκιά, μόνο τότε η καρδιά σου θα δει τη διαφορά ανάμεσα στην ψευδαίσθηση της μοίρας και την αληθινή αγάπη. Υπάρχει μια παράξενη αόρατη δύναμη στις σχέσεις που πληγώνουν. Όσο πιο πολύ φεύγει, τόσο πιο πολύ τον θέλεις. Σαν να υπάρχει μια αόρατη χορδή που σφίγγει μόνο όταν ο άλλος απομακρύνεται. Και δεν είναι μόνο συναίσθημα, είναι κβαντικό φαινόμενο της καρδιάς. Το push and pull, έλξη και απόθυση δημιουργεί μια συναισθηματική υπέρθεση. Βρίσκεσαι ταυτόχρονα στην ελπίδα και στον φόβο, στο ίσως και στο δεν γίνεται. Το μυαλό σου προβλέπει, το σώμα σου αντιδρά και η ψυχή σου παρακολουθεί σαν να είναι θεατής ενός πειράματος που δεν κατανοεί. Κάθε στιγμή που εξαφανίζεται, η ντοπαμίνη σου εκτοξεύεται. Όχι επειδή τον αγαπάς, αλλά επειδή η απουσία του πυροδοτεί τον εγκέφαλό σου. Κάθε επιστροφή του μοιάζει με επανένωση, μια αίσθηση λύτρωσης που διαρκεί μόνο όσο διαρκεί η στιγμή. Και κάθε φορά το σώμα σου θυμάται, η καρδιά σου αναπαράγει το μοτίβο και η ψυχή σου νομίζει ότι κάτι βαθύ συμβαίνει. Όμως δεν είναι πραγματική αγάπη. Είναι εξάρτηση από την ένταση, από την ανασφάλεια, από την αβεβαιότητα. Μεταφορά, όπως τα κύματα του ωκεανού που τραβούν τη βάρκα μέσα και έξω από την ακτή. Έτσι και η τοξική έλξη σε ανεβάζει και σε κατεβάζει, χωρίς να σε αφήνει να πατήσεις σταθερά στην ξηρά. Η καρδιά σου συνδέεται με την απουσία και όχι με την παρουσία. Το κενό δημιουργεί μαγνητισμό, η απουσία γίνεται πάθος. Και μόνο όταν κατανοήσεις αυτό το κβαντικό παράδοξο, ότι η έλξη γεννιέται όχι από τον άλλον, αλλά από το κενό που αφήνει, μπορείς να σπάσεις τον κύκλο. Μα μέχρι τότε η ψυχή σου συνεχίζει να ερωτεύεται τη σκιά και όχι το φως. Όταν μένεις δεμένος σε μία τοξική έλξη, δεν χάνεις μόνο τον άλλον, χάνεις τον εαυτό σου. Μέσα σου αρχίζει ένας διαχωρισμός. Ο ενήλικας που γνωρίζει τι χρειάζεται και το παιδί που αναζητά αγάπη που ποτέ δεν πήρε. Και τα δύο κομμάτια πολεμούν και εσύ βρίσκεσαι στη μέση, σαν να βλέπεις δύο εαυτούς να παλεύουνε μέσα σε έναν καθρέφτη που σπάει σε κομμάτια. Το παιδί λέει «Μην φύγεις, μπορείς να τον αλλάξεις, ίσως αυτή τη φορά με αγαπήσει». Ο ενήλικας λέει «Φύγε, δεν σου αξίζει, αυτό δεν είναι αγάπη». Κι όμως η τοξική έλξη κρατάει το νήμα της σύνδεσης τόσο ισχυρό που ο ενήλικας μοιάζει ανίσχυρος απέναντι στην ανάγκη του παιδιού. Η αυτοεικόνα θολώνει. Η αξία σου μοιάζει να εξαρτάται από την ανταπόκριση του άλλου. Η ηρεμία σου γίνεται αίσθημα ανίας. Η σταθερότητα μοιάζει αδιαφορία. Και έτσι συνεχίζεις να επιβεβαιώνεις ένα μοτίβο που ξέρεις ότι σε πονάει, γιατί το ασυνείδητο σου αναγνωρίζει οικείο πόνο, όχι αγάπη. Πνευματικά η τοξική έλξη είναι μια αντανάκλαση της σκιάς σου. Κάθε άτομο που σε πληγώνει σου δείχνει τα κομμάτια σου που δεν θέλεις να δεις. Κάθε εσωτερικός πόνος γίνεται καθρέφτης και μέχρι να κοιτάξεις αυτόν τον καθρέφτη και να αποδεχτείς τον εαυτό σου με όλα τα τραύματα και τις ανάγκες σου, η καρδιά σου θα συνεχίζει να επαναλαμβάνει τον ίδιο κύκλο, πιστεύοντας λανθασμένα πως πρόκειται για έρωτα.
Το πρώτο βήμα για να σπάσει η αλυσίδα δεν είναι να αλλάξει ο άλλος, είναι να ενώσεις ξανά τα κομμάτια σου, να ξαναγίνεις ολόκληρος, να δεις το παιδί μέσα σου και να του πεις «Δεν χρειάζομαι πλέον να με πληγώνει κανείς για να μάθω τι σημαίνει αγάπη». Και μόνο τότε η καρδιά σου θα μπορεί να αναγνωρίσει την αληθινή παρουσία αντί για τη σκιά. Η τοξική έλξη δεν σπάει με λόγια ούτε με αποφάσεις της στιγμής. Σπάει μόνο όταν η ψυχή αποφασίσει να αντικρίσει την αλήθεια. Και η αλήθεια είναι απλή αλλά σκληρή. Δεν αγαπάς τον άλλο, αγαπάς την πληγή σου. Η μεταμόρφωση ξεκινά με τη συνειδητοποίηση. Το πρώτο βήμα είναι να παραδεχτείς ότι δεν είσαι ερωτευμένος. Ότι ο πόνος που νιώθεις δεν είναι απόρρια έλλειψης του άλλου, αλλά της δικής σου ανεκπλήρωτης ανάγκης. Όσο και να προσπαθήσεις να διορθώσεις τον άλλο, δεν πρόκειται να αλλάξει. Η αλλαγή πρέπει να ξεκινήσει από μέσα σου. Το δεύτερο βήμα είναι η αποσύνδεση της παλιάς ενέργειας. Δημιουργείς χώρο ανάμεσα στην καρδιά σου και στην τοξικότητα. Σταθερότητα και ηρεμία αντικαθιστούν την ένταση και τον πόνο. Κάθε φορά που μένεις σταθερός, η σκιά σου χάνει τη δύναμή της και η καρδιά σου θυμάται τι σημαίνει ασφάλεια. Το τρίτο βήμα είναι η επανένωση με τον εαυτό σου. Κοιτάς μέσα στον καθρέφτη και βλέπεις τον μικρό εαυτό σου που πάντα ζητούσε να τον αγαπήσουν. Του λες «Σε βλέπω, σε ακούω, σε κρατάω μέσα μου». Η αυτοαξία δεν είναι συναίσθημα, είναι απόφαση. Η αγάπη που αναζητούσες στον άλλο υπάρχει μέσα σου και τότε έρχεται η κβαντική μετατόπιση. Η στιγμή που καταλαβαίνεις ότι αυτό που κυνηγούσες δεν ήταν ποτέ ο άλλος. Ήταν το κομμάτι του εαυτού σου που ήθελε να νιώσει αποδεκτό, ασφαλές, ολοκληρωμένο και όταν κόβεις τον κύκλο με αυτόν που σε τραβάει σε τοξικές δυναμικές, ταυτόχρονα κόβεις τον κύκλο με το παρελθόν. Η καρδιά σου ξαναγεννιέται, η ψυχή σου αναπνέει και η σκιά σου μαθαίνει να σιωπά. Η μεταμόρφωση δεν είναι γραμμική, δεν είναι γρήγορη, αλλά είναι η μόνη αληθινή έξοδος από τον φαύλο κύκλο. Όταν τελειώσει, η καρδιά σου δεν αναγνωρίζει πια τη σκιά ως πάθος, αναγνωρίζει μόνο φως. Και ξέρεις κάτι, το φως αυτό δεν έρχεται από κανέναν άλλο, έρχεται από σένα. Υπάρχει μια σκληρή αλήθεια για τις τοξικές έλξεις και είναι απλή. Αν κάποιος σε πληγώνει επανειλημμένα, δεν είναι η μοίρα σου, δεν είναι η μεγάλη αγάπη, δεν είναι αδελφή ψυχή, είναι αδελφόν τραύμα. Το άτομο που αντικατοπτρίζει τις πληγές σου, όχι την ολοκληρωμένη αγάπη που ψάχνεις. Η καρδιά σου μπερδεύει ένταση με πάθος, πόνο με έλξη, το παλιό τραύμα με τον έρωτα. Κάθε φορά που νομίζεις ότι βρήκες τον ιδανικό, η ψυχή σου ξαναγυρίζει στο οικείο τραύμα, πιστεύοντας πως θεραπεύεται. Μα η πληγή δεν θεραπεύεται από άλλους, η αγάπη δεν μπαίνει μέσα από πόνο και η ειρήνη δεν έρχεται από ανθρώπους που σου θυμίζουν γιατί πονάς. Αυτή η αλήθεια πονάει, γιατί ανατρέπει όλα τα παραμύθια που έμαθες για τον έρωτα, αλλά είναι η μόνη αλήθεια που μπορεί να σε ελευθερώσει. Και τότε, όταν αντικρίσεις τη σκιά σου και δεις την αλήθεια, κάτι αλλάζει. Η καρδιά σου δεν τραβά πλέον ό,τι την πληγώνει, η ψυχή σου δεν αναζητά την επανάληψη και η αγάπη που περίμενες στον άλλον υπάρχει μέσα σου. Δεν θεραπεύτηκες επειδή κάποιος σε φρόντισε. Δεν σώθηκες επειδή κάποιος άλλαξε. Θεραπεύτηκες επειδή αποφάσισες να επιστρέψεις στον εαυτό σου, να δεις το παιδί που πάντα ζητούσε αποδοχή, να σταθείς σταθερός, πλήρης, ολοκληρωμένος. Η τοξική έλξη δεν έχει πλέον δύναμη. Το μόνο που μένει είναι η ειρήνη. Η αγάπη σου πια δεν εξαρτάται από την παρουσία ή την απουσία κανενός
Και αυτό είναι το μεγαλύτερο δώρο που μπορείς να δώσεις στον εαυτό σου. Μην τρέχεις προς αυτόν που σε πληγώνει. Τρέξε προς αυτόν που σε περιμένει, τον εαυτό σου. Και σε αυτή τη στιγμή η καρδιά σου ανασένει ελεύθερη. Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν έμαθες κάτι καινούριο από αυτό το βίντεο, μπορείς να κάνεις εγγραφή, να πατήσεις like ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Αν θέλεις να συνεχίσεις το ταξίδι, σου προτείνω να δεις το βίντεο που εμφανίζεται τώρα στην οθόνη σου. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου κι αν μ' ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.